Τελείο Φουρνάκης. Είχαμε πάρει και ήταν συνεργαστικές ανοιχτές, τρέχαμε το βάκα. Και έκανε επικράτηση, το πράγμα και αυτό το Πέτω μας πίσω. όχι ρε, ήρθε και μας το έφερε τώρα, όμως και όλα αυτά δεν μπορούμε να κάνουμε το μεγάλο έξω. Πώς θα μείνει? Όχι, να παρετείτε. Ένα σημειώσει το μεταξύ και ήταν, είναι €1 η κόλτα. Insert coin και έτσι. Τρίζα πως είναι το monitor από πίσω, ναι, Δεν θα πέσει κανένα. Λέω μεταξύ είμαστε τόσο ώρα πάνω, δεν είναι καλή γραμμή. Ήμουν σίγουρος ρε μαλάκια. Σε έχω και σε βίντεο.